Καλησπέρα. Καλησπέρα στην Ελαφώνησο. Καλησπέρα στον Ενδρίκο. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους που σήμερα είστε εκεί για μια ακόμη φορά, για μια ακόμη χρονιά. Και είναι και πρώτη χρονιά που δυστυχώς δεν είμαι εγώ μαζί σας για να ζήσω αυτή την τεράστια προσπάθεια που γίνεται από έναν μοναδικό άνθρωπο. Από έναν άνθρωπο, τον Ενδρίκο, που νομίζω πως αγαπάει αυτή του την πρωτοβουλία σχεδόν στη ζωή του. Είναι φοβερό αυτό το οποίο ζήσαμε πέρσι με τον Ενδρίκο, ο οποίος χαίρομαι που είναι πίσω, είναι καλά. Τον είδα πριν μερικές μέρες στην Αθήνα, πετάει, είναι καλύτερα από ό,τι ήταν πρόπερσι. Και αυτό μας δίνει και εμάς κουράγιο και θάρρος να προχωρήσουμε μπροστά. Όταν πριν από μερικά χρόνια έμαθα για τον Ενδρίκο, με είχε καλέσει να μιλήσω στην πρώτη πρωτοβουλία τότε που είχε κάνει μέσω Zoom, έλεγα μέσα μου τι τύπος είναι αυτός, τι φοβερή μορφή είναι αυτή. Και όταν πλέον γνώρισα την επόμενη χρονιά τον Ενδρίκο, είδα ποια είναι τα κίνητρά του, που το μόνο κίνητρο, όσο και αν φαίνεται απίστευτο, είναι η τρέλα που έχει για το περιβάλλον, είναι η αγάπη που έχει για την Ελαφώνησο, είναι η αγάπη που έχει για τον πλανήτη και το πώς μπορεί ο καθένας από εμάς να είναι κομμάτι αυτής της αλλαγής. Κατάλαβα πως τίποτα δεν είναι τυχαίο και κατάλαβα επίσης πόσο σημαντικό είναι να στηρίξω αυτή την πρωτοβουλία. Λοιπόν, πολύ σημαντικό να δούμε από την αρχή τα πάντα, να δούμε την ενέργεια, όλη την κουβέντα που γίνεται για τα data center, που ακόμα και αυτά εδώ στο Υπουργείο Ψηφιακής είναι ένα κομμάτι που έχει άμεση σχέση με το περιβάλλον. Να δούμε και πάλι την ευρυζωνικότητα και πώς μπορούμε να δώσουμε πνοή σε μικρούς αλλά πανέμορφους τόπους όπως η Ελαφώνησος με τέτοιες πρωτοβουλίες. Φυσικά να δούμε την ανακύκλωση, τη βιώσιμη κινητικότητα, να δούμε όλα αυτά τα οποία συζητάτε και θα συζητήσετε το επόμενο διάστημα. Αυτές οι αλλαγές περνάνε πάρα πολύ από τους Δήμους, οπότε με την προηγούμενη ιδιότητά μου θέλω και πάλι να ζητήσω, να παρακαλέσω, να κινητοποιήσω ή κινητροποιήσω τους συναδέλφους μου δημάρχους να δούνε και πέρα από την καθημερινότητα που γνωρίζω πάρα πολύ καλά ότι είναι δύσκολη, πραγματικά δεν μας λυπάται καθόλου, αλλά υπάρχουν μεγαλύτερα πέρα και πάνω από την καθημερινότητα πράγματα τα οποία δεν πρέπει να αμελούμε. Να δούμε δηλαδή και κοντά, να δούμε και μακριά τι είναι αυτά τα οποία πρέπει να κάνουμε και θα αφήσουμε ως παρακαταθήκη στις επόμενες γενιές στις περιοχές μας. Ενδρίκο, συνέχισε το όνειρό σου. Νομίζω το restart το έκανες πλέον με αυτό το οποίο σου έτυχε πέρσι. Για τα επόμενα 100 τουλάχιστον χρόνια είμαι βέβαιος πως θα είσαι εκεί και θα το παλεύεις. Και πλέον δεν είσαι μόνος σου, αυτή σου η πρωτοβουλία, αυτό το παιδί, το Ελαφώνησος ΕΚΟ, μεγαλώνει χρόνο με το χρόνο και σε αυτή την προσπάθεια είμαστε εδώ, είμαστε εκεί, είμαστε παντού και θα συνεχίσουμε να στηρίζουμε. Σε ευχαριστώ πραγματικά που με ετοιμάζεις με τη φιλία σου, πάντα δίπλα σου. Πάμε να το παλέψουμε ακόμα περισσότερο, ακόμα πιο δυνατά μαζί.